Γεια σας παιδιά, Dream εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς θα ενεργοποιήσουμε την εξατομίκευση στα Windows 7 Starter και τα Windows 7 Home Basic, τα οποία δεν την έχουν. Και αφού δεν την έχουν, το αποτέλεσμα είναι να μην μπορούμε ούτε να αλλάξουμε θέματα, ούτε να μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το αέρο, ούτε να αλλάξουμε φωτογραφία και αυτά. Και σήμερα λοιπόν θα σας δείξω πώς θα το κάνουμε αυτό. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να κατεβάσουμε ένα μικρό προγραμματάκι, το οποίο θα το έχω στο media file, θα το έχω και στο description. Είναι αυτό εδώ πέρα. Πατάμε download. Θα χρειαστούμε το WinRAR να το κάνουμε όπως συμπίεση. Ωραία, το ανοίγουμε. Και το κάνουμε extract απλά. Ωραία. Τώρα τι πρέπει να κάνουμε? Το ανοίγουμε, το τρέχουμε σαν διαχειριστής, ως administrator, και θα μας ανοίξει από εδώ πέρα το παράθυρο. Τώρα τι πρέπει να κάνουμε? Θα πατήσουμε OK. Ωραία, και τώρα τι θα μας δει? Θα πρέπει να κάνουμε restart για να γίνει. Όλα εδώ πέρα μας το εμφάνισε, αλλά δεν θα μας το δείξει. Ωραία, τώρα θα πρέπει να κάνουμε restart, οπότε εδώ πέρα θα παγώσω το βίντεο μέχρι να κάνουμε επανεκκίνηση. Ωραία, κάνουμε επανεκκίνηση και όπως βλέπουμε εδώ πέρα έχει την εξατομίκευση. Οπότε πάμε στην εξατομίκευση και απλά αλλάζουμε το θέμα μας και είμαστε έτοιμοι. Ωραία, έτοιμο. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Άμα θέλετε κάνετε like, subscribe και share. Ωραία, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Όπως είπα, όλα τα links θα είναι στο description. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.